Από νωρίς το μεσημέρι ξεκίνησε η Ευρωπαϊκή ημερίδα με θέμα την κοινή αγροτική πολιτική, παρουσία αρκετών ευρωβουλευτών. Στη δική του εισήγηση, ο Ευρωβουλευτής των Οικολόγων Πράσινων Μιχάλης Τρεμόπουλος αναφέρθηκε στην πράσινη κοινή αγροτική ανάπτυξη. Η φιλελευθερωποίηση του εμπορίου που οδήγησε σε συνεχείς αναθεωρήσεις της κοινής αγροτικής πολιτικής απέτυχε να αντιμετωπίσει την πείνα και τη φτώχεια και να προστατεύσει το περιβάλλον. Εμείς πιστεύουμε ότι η νέα ΚΑΠ θα πρέπει επειγόντως να αποκτήσει εκείνη την αηφόρα και βιώσιμη προοπτική, δηλαδή μιλάμε για μια πράσινη κοινή αγροτική πολιτική που να ενισχύσει το εισόδημα των αγροτών, των μικρών εκμεταλλεύσεων και ταυτόχρονα να δώσει έμφαση στα τοπικά προϊόντα, στην ποιοτική παραγωγή. Σήμερα, σε ένα έντονο διεθνές ανταγωνιστικό περιβάλλον, σε εποχή κρίσης, αυτό που οι καταναλωτές αναζητούν σε ολόκληρο την Ευρωπαϊκή Ήπειρο είναι η αναζήτηση της ποιότητας. Σέβονται το περιβάλλον, σέβονται την υγεία τους, σκέφτονται τις επόμενες γενιές. Και πρέπει επιτέλους να περάσουμε σε μια εποχή όπου η ποιότητα θα προστατεύει το εισόδημα, αλλά θα εξασφαλίζει και το μέλλον του πλανήτη και των ίδιων των πολιτών. Από την πλευρά του, ο κύριος Χουντής σχολίασε την κοινή αγροτική ανάπτυξη σε σχέση με τις πολιτικές εξελίξεις. Δεν είναι προβλήματα που λύνονται με οικονομικές εξισώσεις, όπως τα μαθηματικά που λέει αν αυτό, αν πάρει αυτή τη τιμή τελειώσαμε. Είναι πρόβλημα επιλογών. Διαλέγω αυτή την επιλογή. Διαλέγω δηλαδή, όπως σωστά μας είπε ο κύριος Χανιώτης, ότι έχω μπροστά ως προκλήσεις μιας αγροτικής πολιτικής, μιας κοινής αγροτικής πολιτικής πρώτον, λέω ξεκινάμε, τις ανάγκες, επαρκή και ασφαλή τρόφιμα, λέω. Δεύτερον, τι θα γίνει με τις τιμές των προϊόντων. Τρίτον, τι θα γίνει και πώς επηρεάζει η γεωργική παραγωγή το περιβάλλον. Τέταρτον, την ενεργειακή πολιτική όπως προσετέθη. Τι θα γίνει με τον συσχετισμό με τα γενικότερα προβλήματα οικονομίας. Αυτά, όπως αντιλαμβάνεστε, εδώ έχεις πολιτικές επιλογές και προτεραιότητες να απαντήσεις. Τέλος, στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε σε μια γεμάτη αίθουσα γνωστού ξενοδοχείου της Λάρισας, μίλησαν μεταξύ άλλων και οι ευρωβουλευτές Σπύρος Δανέλης, Γιώργος Παπαστάμκος και Νίκος Αλαβράκος.